λεντάκι μου αρέσει. Ναι, το λεντάκι σαν και εγώ. Πώς βολώνει το λεντάκι, είδα πώς βολώνει. Να καθίσει στον αέρα, Γιάννη. Αυτό ήταν ωραίο, κάτι πάνω στο λεντάκι. Πάνω από τα μάξι μου. Μια χαρά το πας πάνω, χαλαρά. Πετάει όπως το πάγο. Τα αργά ρόλ είναι πιο δύσκολα. Προσπάθησα να κάνεις αργά ρόλ. Να το βγάλει τα μοντρά, θα ανοιχτός. Σε λίγο δεν θα βλέπεις. Διάδρομο! Πάνω του έχεις βάλει μπίπερ. Ωραίο θα πω. Μανώλη, πέρα από το διάδρομο πέτα. Πάνω από πιο μπροστά να πατήσει. Μπράβο στη ρόδα, έλα πιο σιγά και τράβα το άπ να πάει, να έχει αντίσταση να κόψει τα γύφτα. Αυτό έχει αεροτομή, δεν θα έχεις πρόβλημα και πιο σιγά να το φέρεις. Μπράβο. Δεν πειράζει.